Παρακαλώ, έχετε ερωτήματα, κύριε Χάλαρη? Ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να είναι η τρίτη ή τέταρτη φορά στο Δημοτικό Συμβούλιο που το φέρνω θέμα. Τα στεφάνια που καταθέτουμε στις εθνικές εορτές είναι φτιαγμένα από πικροδάφνες. Σε όλους τους δήμους, ήμουνα στην Πάρο και είδα ότι είναι από δάφνες. Νομίζω ότι αυτό το θέμα πια πρέπει να λυθεί. Πρέπει να καταθέτουμε, όπως ορίζει το πρωτόκολλο, να καταθέτουμε τα στεφάνια μας και εμείς σαν Δήμος. Δεύτερον, στήθηκε μια εξέδρα. Αυτή ήταν πολύ ψηλή. Ποιος το σκέφτηκε αυτό το πράγμα, να στηθεί τόσο ψηλή εξέδρα? Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Χάλαρη. Επόμενος Δημοτικός Σύμβουλος, κύριε Ορφανέ. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Καταρχήν, όσον αφορά τις απαντήσεις που μου έδωσε ο κύριος Δήμαρχος κατά την ώρα της ενημέρωσης την προηγούμενη φορά, θα τις σχολιάσω ενώ είναι παρουσία ο κύριος Δήμαρχος. Δεν θα σχολιάσω τίποτα εν απουσία του Δημάρχου. Αυτό όμως που θα ζητήσω από τον κύριο Λιγνό είναι να το υπενθυμίσει, γιατί μου είχε πει ότι θα μου δώσει έγγραφες απαντήσεις για τις καταγγελίες που έκανα την προηγούμενη φορά. Δεν μου έχει δώσει έγγραφες απαντήσεις. Περιμένω λοιπόν τις έγγραφες απαντήσεις αυτές. Όσον αφορά τα υπόλοιπα της ΔΕΙΑΘ, όταν θα είναι εδώ ο κύριος Δήμαρχος. Πάμε λίγο παρακάτω λοιπόν. Σήμερα έχει την τιμητική του Ελληνικό Ταμείο. Κύριε Νομικέ, θα ήθελα παρακαλώ πολύ να μου πείτε το εξής. Μισθώσατε ένα ακίνητο, το οποίο ακίνητο, πριν πω τι είναι και πώς είναι, θέλω να φέρω ένα ιστορικό. Όταν ήρθε η ΔΕΙΑΘ και έβγαλε το προσωπικό από μια στέγη που έσταζαν τα πάντα, τότε μου κουνώσατε το δάχτυλο ότι, και εσείς και ο κύριος Καφιέρης, ότι έδωσα 6.800 ευρώ σήμερα με τις αναπροσαρμογές, σημερινή τιμή, 6.800 ευρώ το μήνα για να στεγάσω τη μεγαλύτερη υπηρεσία του Δήμου, τη ΔΕΙΑΘ. Στα 401 τετραγωνικά, χωρίς το χώρο των συνεδριάσεων, δηλαδή 450 τετραγωνικά. Και μάλιστα ο κύριος Καυχέρης σε συνέντευξή του είπε γιατί δεν πήρα ένα δάνειο για να στεγάσω, να χτίσω ακίνητο και να στεγαστεί η ΔΕΙΑΘ. Κάτι που δεν μπορεί να το κάνει η ΔΕΙΑΘ, δεν μπορεί να πάρει αδάνειο. Έρχεστε λοιπόν εσείς σήμερα και νοικιάζετε ένα βιομηχανικό κτίριο, γιατί η άδειά του είναι βιομηχανική, κάτι που δεν επιτρέπεται και όταν πήγαμε εμείς να νοικιάσουμε με χαμηλότερη τιμή βιομηχανικό κτίριο, δεν μας το επιτρέψανε. 400 τετραγωνικά, αντί 11.500 ευρώ ενίκιο το μήνα. 11.500 ευρώ το μήνα νοικιάστε 400 τετραγωνικά. Θα ήθελα να μου πείτε, δεν είχα τη δυνατότητα να βρείτε φτηνότερο? Δεύτερον, δεν είχα τη δυνατότητα να μην πάτε σε βιομηχανικό κτίριο όταν σε αντίστοιχη περίπτωση ο Δήμος με 2.000 στεγαμένα ήταν πόσα, κύριε Σιγάλα? 15? Πόσο ήταν ο στεγασμένος χώρος τότε που ψάχνατε σε ακίνητο? 2.500 στεγασμένος χώρος και 3.000 έξω και ήταν πόσο το ενοίκιο? 12.000. Λοιπόν, θεωρώ αυτή τη μίσθωση εντελώς παράνομη σε βιομηχανικό κτίριο, με άδεια βιομηχανικού κτίριου, γιατί έχω την άδεια, και κάτι που η αποκεντρωμένη εμένα μου το απέρριψε, σαν πρόεδρος της ΔΕΙΑΘ, σε νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου. Θα ήθελα να μου πείτε λοιπόν, και αν έχετε την καλοσύνη να μου στείλετε και το φάκελο της μίσθωσης του ακινήτου. Ευχαριστώ. Με 11.500 ευρώ το μήνα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Ορφανέ. Κύριε Δαρζάιντα, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Θα τα ξαναπώ από την αρχή, δεν θα τα ξαναπώ. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν για οικονομία του χρόνου, τώρα θα πω περιληπτικά. Είχε πει ο κύριος Δήμαρχος ότι είστε μόνοι σας και τα σχετικά, γιατί είστε, δεν ξέρω κι εγώ τι. Δεν είστε μόνοι σας επειδή είσαστε καλοί. Είστε μόνοι σας επειδή άλλαξε ο νόμος. Αναθέσεις, έχετε κάνει πάνω από 300 αναθέσεις στα πρώτα 2 χρόνια απευθείας, όταν εμείς
είχαμε έτοιμο δημοπρατημένα τα πρώτα ασφαλτικά στο δεύτερο μας χρόνο. Λέτε ότι δεν έχετε προσωπικό. Είχαμε το ίδιο προσωπικό. Και μάλιστα το 30% του δικού μας προσωπικού, του ιδίου προσωπικού, ήταν με τηλεεργασία λόγω COVID. Πάμε τώρα στα διαπεριφοράς, τα οποία τα κάνουμε έτσι. Δεν μπορούμε να κάνουμε διαπεριφορά συμβούλιο αν δεν καίγεται άμεσα ο Δήμος. Δεν γίνεται. Διαπεριφορά συμβούλια στην εποχή μου έκανα όταν ο νόμος μου έδινε το δικαίωμα λόγω COVID και πριν κάνω, πάντα πριν κάνω, και λείπει ο Δήμαρχος, αλλά είναι εδώ η κυρία Αργυρού και οι υπόλοιποι επικεφαλής, πάντα πριν στείλω συμβούλιο διαπεριφοράς έπαιρνα τους πάντες και ήταν σύμφωνοι. Και δεν τους έπαιρνα επειδή τους αγαπούσα, τους έπαιρνα γιατί χρειαζόμουν 19 για να κάνω απαρτία. Αυτό δηλαδή που έχετε πάθει εσείς τώρα με τα 2 διαπεριφοράς που δεν έγιναν τελικά και ή τα θέματα δεν είχαν ουσία και δεν τα ξαναβάλατε ποτέ ή δεν ξέρω κι εγώ τι έγινε. Γι' αυτό το λόγο πήραμε τον Αύγουστο παράνομες κυκλοφοριακές ρυθμίσεις στο εμπορίο και στη Μεσαριά. Γιατί το βάλαμε διαπεριφοράς όταν είχε έρθει το θέμα 30 μέρες πριν τότε, το βάλαμε διαπεριφοράς 3 μέρες πριν και τελικά από Δημοτικό Συμβούλιο δεν πέρασε. Αν έγιναν με άλλου νου την απόφαση, ξέρω εγώ διοικητής αστυνομίας και αυτά, δεν το ξέρω. Οκ, πάντως το Δημοτικό Συμβούλιο δεν πέρασε. Και για να το βάζετε να περάσει Δημοτικό Συμβούλιο, η λογική λέει ότι πρέπει να περνάει. Δεν μας είπατε την προηγούμενη φορά ποια είναι η ανωτέρα βία που αναβλήθηκε το προηγούμενο Συμβούλιο και πήγε μερικές μέρες μετά. Και τέλος πάντων ο κανονισμός λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου ισχύει κάθε φορά, σε κάθε Δημοτικό Συμβούλιο έχουμε και άλλο κανονισμό λειτουργίας. Έβαλαν οι 3 επικεφαλείς ένα θέμα σήμερα και είχαν βάλει και σε προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Τότε λοιπόν στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο είχαμε ένα mail από την Πρόεδρο ότι ποιος θα μπει εισηγητής, διότι δεν μπορούν να μπουν 2 εισηγητές σε ένα θέμα που εγώ ως Πρόεδρος έβαζα, και το θυμάται και η κυρία Αργυρού, και τον κύριο Ζόρζο και την κυρία Αργυρού όταν μου φέρνανε θέματα. Εσείς λοιπόν προτιμάτε να μην έχει 2 εισηγητές κάποιο θέμα. Καλά κάνετε, δεν θα το κρίνω εγώ. Και μου είπατε ότι ένας εισηγητής μπαίνει στο θέμα. Και ξαφνικά βάζουμε ένα θέμα τώρα, 3 επικεφαλείς υπογράφουν το θέμα, μπαίνει ο ένας εκ των 3, οι άλλοι 2 αποκλείονται από εισηγητές και μπαίνει εισηγητής ο πρόεδρος του Ιδρύματος. Ο πρόεδρος του Ιδρύματος μπορεί να δώσει απαντήσεις, μπορεί να τοποθετηθεί στο θέμα, γιατί είναι πρόεδρος του Ιδρύματος, αν και θα έπρεπε να είναι και υπηρεσιακός και ο διευθυντής, αλλά όχι να εισηγηθεί το θέμα. Δεν είναι εισηγητής. Πιάστε και τον βάλετε εισηγητή, δηλαδή όποιον θέλει η πρόεδρος και ό,τι θέλει η πρόεδρος κάθε φορά κατά το δοκούν. Λέμε τη μία μέρα λέμε δεν μπορούμε να έχουμε 2 εισηγητές, την άλλη μέρα έχουμε 2 και έχουμε αποκλείσει άλλους 2. Αυτά πρέπει να τα λύσουμε. Πρέπει να τα λύσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Δαρζέντα. Άλλος για ώρα ενημέρωση. Κύριε Σιγάλα, παρακαλώ, έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι που είστε όλοι καλά. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι λυπήθηκα πάρα πολύ με την αποχώρηση του Δημοτικού Συμβούλου του Λιβαδάρου, που αν και ανήκε σε άλλη παράταξη, θεωρώ ότι δεν περίσσευε. Κάποια στιγμή θα μάθω και εγώ τους λόγους. Πάντως στενοχωρήθηκα γιατί πραγματικά και ως εκπρόσωπος του χωριού μου είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά έτσι το πάλευε. Και ας είχαμε διαφορετικές απόψεις. Δεν είναι κακό να έχουμε διαφορετικές απόψεις. Και μπαίνω στο θέμα μου. Πώς μας βλέπετε? Πώς μας βλέπετε εδώ πέρα? Μας βλέπετε ως, ας πούμε, τους κακούς του Δημοτικού Συμβουλίου, τους ανθρώπους οι οποίοι λένε διαφορετικά πράγματα? Πρέπει να μας βλέπετε με καλό μάτι. Γιατί θεσμικά η αντιπολίτευση στη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου είναι ό,τι πιο υγιές διαθέτει η δημοκρατία σε όλα τα Δημοτικά Συμβούλια. Δηλαδή, εσείς έχετε ένα ρόλο πολύ δύσκολο, ο οποίος είναι της δημιουργίας, της λειτουργίας του Δήμου. Το λύσιμο των προβλημάτων είναι μεγάλες ευθύνες, τις οποίες εμείς αντιλαμβανόμαστε γιατί περάσαμε από αυτά τα έδρανα. Όμως, η αντιπολίτευση είναι πολύ χρήσιμη.
Και είναι χρήσιμη, διότι η δική μας δουλειά, που αυτή πρέπει να κάνουμε, είναι ο έλεγχος, είναι ο ελεύθερος λόγος, η άλλη άποψη, έτσι ώστε να συνδιαμορφώσουμε ένα αποτέλεσμα που εσείς πάντα θα έχετε την πλειοψηφία, το οποίο αφού συζητηθεί με επιχειρηματολογία θα καταλήξει ο Δήμος σε κάποιο αποτέλεσμα. Αυτό θέλω να ξεκαθαρίσω από την αρχή. Σε αυτή την αίθουσα από το 1900, το 1000 είναι η ώρα της αντιπολίτευσης και μπορώ να τοποθετηθώ όπως θέλω. Το 1998 με την ίδρυση του Δήμου, ξέρετε τι ομιλικές μάχες έχουν γίνει? Εδώ, σε αυτές τις αίθουσες του Δημοτικού Συμβουλίου, με μορφές. Το Μητροπία, τον Καφιέρη, τον Ζόρζο, εμένα, την Αργυρού, μετά, αργότερα. Πάντα υπήρχε σφόδρα κόντρα και αντίλογος. Όμως, πάντα καταλήγαμε σε ένα συμπέρασμα και η Δημοτική Αρχή προχωρούσε. Αυτά, γιατί τα λέω? Γιατί στα μέσα μαζικής δικτύωσης βλέπω περίεργα πράγματα. Η κακή αντιπολίτευση, οι απατεώνες της Γάλλας, ο Άμεντος, οι κατσακλαμάρες. Εδώ είναι ιερός ο χώρος της δημοκρατίας. Ένα θέμα έχω να θίξω σήμερα. Θέλω φροντιστήριο. Μετά από 35 χρόνια στην αυτοδιοίκηση, θέλω να μου κάνετε ένα φροντιστήριο. Το 2019, 1η Σεπτέμβρη, ανέλαβα το Δήμο Θήρας. Και ήθελα κι εγώ στο Καμάρι, και το φέρνω ως παράδειγμα, ήθελα κι εγώ ως δήμαρχος στο Καμάρι να παρέχω το πάρκινγκ ήθελα να παρέχω, κύριε Ορφανέ, το πάρκινγκ της Καμάρας. Και τότε πέσαν όλοι πάνω μου. Έγραφα από την πολεοδομία ότι απαγορεύεται η χρήση πάρκινγκ εκεί. Έγραφα από την αρχαιολογία ότι απαγορεύεται η χρήση πάρκινγκ εκεί. Και ήρθε στην αδιέξοδο και μια μεγάλη δυσκολία. Και επειδή εσείς μιλάτε πάντα για την νομιμότητα, τις νόμιμες διαδικασίες και τη διαφάνεια, θέλω να μου μάθετε πώς κάνατε αυτό το συμβόλαιο στις 12 Ιουνίου του 25, δεύτερο συμβόλαιο, πώς κάνατε αυτό το συμβόλαιο το 25, που εγώ είμαι στενοχωρημένος, αδικημένος και θυμωμένος που δεν με αφήναν να το κάνω. Και ανέτρεξα και είδα τα στοιχεία. Στο άρθρο 4 του συμφωνητικού λέει ότι ο μισθωτής, εμείς δηλαδή, ο Δήμος, μην γελάτε κύριε Μάινα, μην γελάτε. Είναι σοβαρά αυτά. Εκτός αν έχετε δικούς σας νόμους εσείς. Ο μισθωτής λέει, αφού εξέτασε προηγουμένως το μίσθιο, επισταμένος, το βρήκε σε καλή κατάσταση της απόλυτης της αρεσκίας του, απαλλαγμένο από κάθε έλλειψη ή κάθε ελάττωμα και απόλυτα κατάλληλο από κάθε άποψη για τη χρήση. Πώς γίνεται επί των ημερών μου να μην μου επιτρέπουν, κύριε Ορφανέ, να κάνω χρήση πάρκινγκ στην Καμάρα και εσείς να κάνετε συμβόλαια νόμιμα σε αυθαίρετους χώρους, όπου η χρήση απαγορεύεται? Αυτό θέλω να μου εξηγήσετε, γιατί πραγματικά είστε ταχυδακτηλουργοί. Δεν μπορώ να εξηγήσω κάτι άλλο. Και λέω θα πάω στο Δημοτικό Συμβούλιο να μου δείξουν και εμένα που ήμουν στραβάδι, προφανώς. Ναι, έχω τη Σιδόμ το έγγραφο, έχω του Αθανασούλη τα έγγραφα κτλ. Πώς θα καταφέρνετε εσείς? Και εγώ στέρισα το Καμάρι από μια τέτοια υποδομή. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Σιγάλα. Έχει προσέλθει στην αίθουσα και η πρόεδρος του Εμπορίου, κυρία Κατσίπη Μαρία, και ο πρόεδρος του Μεροβιλίου, κύριος Μπεκιάρης Μάριος. Κάποιος άλλος για ώρα ενημέρωσης? Και ο πρόεδρος της κοινότητας Θήρας, κύριος Παναγιώτης Καβαλάρης. Κάποιος άλλος για ώρα ενημέρωσης? Κάποιος άλλος? Έχουμε κλείσει. Κυρία Αργυρού, ώρα ενημέρωσης. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Όχι, δεν έχω κάτι. Όμως θα ήθελα να δώσω μια απάντηση, αν μου επιτραπεί, στον κύριο Σιγάλα. Γιατί αυτό το θέμα που έθιξε, το έθιξα εγώ στο προηγούμενο συμβούλιο και η απάντηση του Δημάρχου ήταν ότι όπως το μισθώναμε, κυρία Αργυρού, τόσα χρόνια, το μισθώσαμε και φέτος. Και ήμουνα συγκεκριμένη όταν στην Οικονομική Επιτροπή επί Αντιδημαρχίας του Μάρκου του
του Μάρκου του Καφούρου, πάρθηκε απόφαση ότι αδυνατεί ο Δήμος, λόγω αυτών των λόγων που είχε βάλει και η αρχαιολογία και η πολεοδομία, και δεν μπορούσαμε να το μισθώσουμε. Και η απάντηση του Δημάρχου την προηγούμενη φορά ήταν, όπως το μισθώναμε, κυρία Αργυρού, το μισθώσαμε και φέτος. Ωραία. Ευχαριστούμε, κυρία Αργυρού. Να περάσουμε στις απαντήσεις. Έχει κάποιος άλλος κάτι? Κύριε Ρούσο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, και καλησπέρα σας. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση στο σώμα και θα ήθελα και κάποιες απαντήσεις, αν μπορούν να μου δώσουν, τουλάχιστον επικεφαλής λόγω της καθυστέρησης, να μην χρονοτριβούμε. Το ερώτημα είναι ότι, και το θέτω διότι έτυχε να είμαι και μέλος των διοικητικών συμβουλίων του Ιδρύματος. Πριν από λίγες μέρες ο κύριος Σιγάλας έδωσε μια συνέντευξη. Αποκάλεσε τους 14 προέδρους όπως τους αποκάλεσε. Και το Ίδρυμα το οποίο προσφέρει στο νησί μας, τα έργα με τα έσοδα που έχει, δεν θέλω να πω την έφραση, όπως τους αποκάλεσε. Το αποκάλεσε το Ίδρυμα. Εγώ έχω το εξής ερώτημα και το θέτω στο σώμα. Εμείς εδώ υιοθετούμε τις εκφράσεις του κύριου Σιγάλα? Δηλαδή είμαστε, μισό λεπτάκι. Είναι θέμα, εγώ το κάνω ερώτημα. Στο θέμα μπορώ να σας δώσω κάποιο άλλο ερώτημα, κύριε Σιγάλα, μην βιάζεστε. Εγώ έχω μια απορία στο σώμα. Θα απαντήσετε, γιατί βιάζεστε. Αυτό το ερώτημα έχω, και επειδή και τότε σαν πρόεδρος είχαμε δεχτεί κάποιες εκφράσεις, αλλά δεν είχαμε τη δυνατότητα. Τώρα λοιπόν κάνω το ερώτημα αυτό. Το σώμα υιοθετεί αυτά που υπόθηκαν κατά των 14 προέδρων, δηλαδή κατά τους θεσμούς που διοικούν το Ίδρυμα? Και το ίδιο το Ίδρυμα, με την φράση που είπε. Αυτή την απάντηση θέλω να ακούσω, τουλάχιστον όχι από όλους, αλλά από τους αρχηγούς των παρατάξεων. Δεν θα ακουστεί δεν είναι η φράση, τώρα και το σωστό να το επαναλαμβάνουμε. Δεν θα ακουστεί αυτή η φράση εδώ. Σας παρακαλώ, δεν θα ακουστεί αυτή η φράση εδώ. Έχετε ολοκληρώσει, κύριε Ρούσο? Ναι, σας ευχαριστώ πολύ. Ωραία, ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Επί της διαδικασίας, παρακαλώ. Εγώ έχω να δώσω απάντηση, αλλά επί της διαδικασίας θα πω ότι στο θέμα, εγώ θα τοποθετηθώ ακριβώς στην ερώτησή σας. Αλλά στο θέμα. Έτσι. Στο θέμα. Ωραία. Στο θέμα θα σας απαντήσω ακριβώς όπως το θέσατε το ερώτημα. Ωραία. Να περάσουμε λοιπόν με τη σειρά. Υπάρχει κάποιος άλλος για ερώτημα ώρα της ενημέρωσης? Γιάννη, κύριε Ρούσο, θα πάμε τις απαντήσεις με τη σειρά και θα δοθεί ο λόγος σε όποιον θέλει να απαντήσει. Λοιπόν, θα ξεκινήσω για τα κομμάτια τα οποία αφορούν εμένα. Ο κύριος Δαρζέντας, αναφερόμενος στα διαπεριφοράς, ότι τα κάνουμε έτσι και αν δεν καίγεται ο Δήμος, δεν πρέπει να γίνεται το διαπεριφοράς. Προφανώς αναφέρεται στο διαπεριφοράς που επιχειρήθηκε να γίνει χθες, για την Γενική Συνέλευση του ΦΟΔΣΑ που ήταν σήμερα και για να μπορέσει να έχει και ο Δήμος Θήρας συμμετοχή στην ψηφοφορία της Γενικής Συνέλευσης, εξουσιοδοτώντας τον Περιφερειάρχη. Άρα και εγώ ήταν ο Δήμος. Το προηγούμενο, βεβαίως θα σας απαντήσω και για το προηγούμενο, για τις παράνομες κυκλοφοριακές ρυθμίσεις, για εκείνο το διαπεριφοράς, αν θυμάμαι καλά πρέπει να ήταν Αύγουστος, τέλη Αυγούστου νομίζω. Εκείνες δεν ήταν παράνομες κυκλοφοριακές ρυθμίσεις, διότι υπήρξε απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής για αυτό. Για την ανωτέρα βία, βάσει του πειθαρχικού κώδικα και του άρθρου 107, περίπτωση ΙΓ, έχω δικαίωμα να σας απαντήσω 50 ημέρες από την ημέρα που έλαβα... Βεβαίως. Από την ημέρα που έλαβα την επιστολή σας, αγαπητέ κύριε Δαρζέντα, εντός των 50 ημερών θα λάβετε και την απάντηση και τα απομαγνητοφωνημένα. Όσο αφορά τον κανονισμό λειτουργίας, ότι κάθε φορά κάνουμε και άλλο κανονισμό και ότι 3 επικεφαλείς θέσαν ένα θέμα και στο παρελθόν είχαμε πει να μην μπουν 2 εισηγητές, να μην έχει 2 εισηγητές κτλ. Ο πρόεδρος του Ιδρύματος δόθηκε ως εισηγητής για να έχει το χρόνο να μπορέσει να δώσει απαντήσεις σε ένα θέμα που είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι σημαντικό ακριβώς γιατί το Ίδρυμα του Τελεφερίκ στηρίζει το νησί και στηρίζει το Δήμο του νησιού εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Αυτά είναι από εμένα.
επί της διαδικασίας του Δημοτικού Συμβουλίου. Ο εισηγητής είναι αυτός που εισηγείται τα θέματα. Έχουμε ξεχάσει ποιος είναι ο εισηγητής και ποιος είναι αυτός που θα απαντήσει, ή ο διευθυντής ή ο πρόεδρος, δεν ξέρω και εγώ τι. Ποιος είπε ο πρόεδρος να μην πάρει το χρόνο του? Μπορεί να μιλήσει ο πρόεδρος όσο χρόνο θέλει, με την έγκριση του σώματος και την απόφαση που θα πάρει το σώμα. Εντάξει. Ευχαριστούμε, κύριε Δραζέντα. Λοιπόν, ποιος θέλει να δώσει πρώτος απαντήσεις? Κύριος Μάινας, παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Θα ήθελα να απαντήσω ως αντιδήμαρχος Καμαρίου για το πάρκινγκ που ανέφερε ο κύριος Σιγάλας. Όπως γνωρίζετε, κάποια πάρκινγκ είναι πραγματικά ζωτικής σημασίας. Ένα από αυτά είναι και το πάρκινγκ της Καμάρας. Εμείς, σαν Δημοτική Αρχή, κάναμε όλες τις νόμιμες ενέργειες που απαιτούνται ώστε να νοικιαστεί ένας χώρος στάθμευσης όπως είναι το χώρος της Καμάρας. Όπως γνωρίζετε και γνωρίζει καλύτερα από μένα ο κύριος Σιγάλας, για να νοικιαστεί ένας χώρος υπάρχουν κάποιες επιτροπές που κρίνουν ότι ο χώρος αυτός είναι κατάλληλος και μετά από την εισήγηση των επιτροπών όλα αυτά πηγαίνουν στην αποκεντρωμένη διοίκηση. Εμείς λοιπόν τα στείλαμε τα έγγραφα στην αποκεντρωμένη διοίκηση, η αποκεντρωμένη εισηγήθηκε θετικά και από εκεί και πέρα μετά το έγγραφο της αποκεντρωμένης έγινε η πληρωμή από την οικονομική υπηρεσία. Και όπως είχε αναφέρει και ο Δήμαρχος στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, ο χώρος αυτός είχε ξανανοικιαστεί και παλιότερα. Δεν είναι κάτι νέο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Μάινα. Ο λόγος στον κύριο Νομικό, Πρόεδρο του Λιμενικού Ταμείου, παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Πρόεδρε. Καλησπέρα σε όλους σας. Κύριε Ορφανέ, περίμενα κάποια στιγμή αυτή την ερώτηση. Εγώ μέχρι και σήμερα δεν έχω πει τίποτα σχετικά με το τι παρέλαβα από το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο. Μια απόλυτη ξεχαρβαλωμένη υπηρεσία. Και προσπαθώ να την κάνω μια σύγχρονη υπηρεσία με απόλυτη διαφάνεια και τάξη σε όλα τα επίπεδα. Δεν δέχομαι σαν πρόεδρος του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου Θήρας να συνεδριάζω για υποθέσεις της υπηρεσίας σε ξένα γραφεία, όπως γινόταν και μέχρι σήμερα. Με ό,τι αυτό σημαίνει για τον κύριο της υπηρεσίας. Δεν υπήρχε οργανισμός εσωτερικής υπηρεσίας, τον φτιάξαμε. Δεν υπήρχε αποθήκη. Κάθε έλεγχος που γινόταν κάθε χρόνο, πρώτη παράβαση που έγραφε είναι η έλλειψη αποθήκης. Βασικό θέμα για μένα στον επόμενο έλεγχο. Εάν στον επόμενο έλεγχο δεν έχουμε αποθήκη, θα έχουμε ποινικές και πειθαρχικές διώξεις. Δημιουργούμε λοιπόν αποθήκη, δημιουργούμε αρχείο. Οι ελάχιστοι υπάλληλοι είχαν καταληφθεί στην τύχη τους χωρίς προσπάθεια βελτίωσης του εργασιακού περιβάλλοντος. Γνωρίζετε που είναι τα γραφεία του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου αυτή τη στιγμή. Χωρίς τουαλέτες. Μην με διακόπτετε. Γνωρίζετε ότι είμαστε άστεγοι από το Φεβρουάριο του 2025 μέχρι σήμερα. Και λειτουργούμε με τηλεργασία. Το γνωρίζετε? Όχι. Άρα λοιπόν εμείς τι έπρεπε να κάνουμε? Να μείνουμε με σταυρωμένα τα χέρια και να λειτουργούμε από τα σπίτια μας? Έχω ξεκινήσει την έβρεση κτίριων από πέρυσι το 2024. Έχω χτυπήσει πόρτες στον Πύργο, στον Καρτεράδο, στα Φυρά. Και το τίμημα δεν ήταν 25 ευρώ, ήταν 50 ευρώ, 40 ευρώ τετραγωνικό. Διότι ξέρετε πολύ καλά ότι το 2025 δεν βρίσκεις καταστήματα για ενοικίαση των τετραγωνικών που απαιτούνται για μια σύγχρονη υπηρεσία του Λιμενικού Ταμείου στη Σαντορίνη. Εμείς λοιπόν βγάλαμε επιτροπή η οποία θα ελέγξει τα κτίρια. Και μέσα στην επιτροπή δεν ήταν μόνο από τη συμπολίτευση, ήταν και από την αντιπολίτευση. Δεν συμμετείχα εγώ. Ήταν ελεύθεροι να ψάξουν και να βρουν το καλύτερο για τον τόπο μας. 3 φορές βγάλαμε τον διαγωνισμό στον αέρα. Με ενημέρωση στις εφημερίδες, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, παντού. Δεν μπορεί να αμφισβητήσει κανένας ότι δεν έγιναν οι διαδικασίες όπως έπρεπε να γίνουν. Φέτος λοιπόν κάναμε τη διαδικασία και πάλι δεν βρίσκαμε κανένα κτίριο να νοικιάσουμε. Βρέθηκε αυτό το συγκεκριμένο κτίριο, το οποίο είναι ένα αξιόλογο κτίριο και ανεβάζει το κύρος της υπηρεσίας. Με αποθήκες, με χώρους για πάρκινγκ, όπως επιβάλλεται να έχει η Σαντορίνη. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Είναι 415 τετραγωνικά επιφάνεια οριζόντια και άλλα 120 τετραγωνικά υπόγειο.
με ένα πάρκι δικό μας. Εσείς θα νοικιάσετε ένα χώρο χωρίς να είναι σύγχρονο το πάρκι, χωρίς να υπάρχουν υποδομές το 2025. Καλά κάνατε. Μισό λεπτό. Εγώ, μην με διακόπτετε, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Κύριε νομικέ, συνεχίστε. Προσπαθούμε ό,τι κάνουμε να είμαστε σύμφωνα με τις διαδικασίες. Δεν πήγαμε να μπούμε αυθαίρετα. Κάναμε τη διαδικασία που επιβάλλεται από τον νόμο, πήραμε τις εγκρίσεις και πήγαμε εκεί πέρα. Και δεν είναι για μένα. Αυτό είναι για το Δήμο, είναι για τη Σαντορίνη, είναι για τα επόμενα χρόνια, για τους επόμενους προέδρους του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου, για το επόμενο Διοικητικό Συμβούλιο, για τους υπαλλήλους που αυτή τη στιγμή είναι 3 υπάλληλοι και κάναμε τον ΟΗ και έχουμε 36 θέσεις εργασίας για τον τόπο μας. Όλα αυτά λοιπόν είναι θετικά και έτσι πρέπει να το βλέπετε. Και μακάρι να υπήρχαν και άλλα κτίρια να μπορούσαμε να πάρουμε προσφορές. Όμως εξαντλήσαμε όλα τα περιθώρια. Και το βασικότερο απ' όλα είναι ότι σήμερα δεν έχουμε υπηρεσία γιατί είμαστε άστεγοι με απόφαση εγγράφος. Δεν μπορούμε να πάμε να κάτσουμε μέσα. Το κτίριο θέλει συντήρηση εκβάθρου. Και γι' αυτό το λόγο πήγαμε και νοικιάσαμε μετά από 3 φορές όπως είπα. Θεωρώ ότι και το τίμημα είναι σωστό. Πηγαίνετε και ρωτήστε με πραγματογνώμονες, όπου θέλετε ρωτήστε. Τα τιμήματα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή για τέτοιου είδους χρήσεις είναι μεγαλύτερα από αυτό που το έχουμε νοικιάσει. Και θεωρώ ότι θα είναι καμάρι μεθαύριο που θα το δείτε να συνεδριάσετε κι εσείς στο μέλλον εκεί μέσα. Και επειδή δεν θέλω να μακρηγορήσω, θα πω και κάτι, μια που λείπει ο Δήμαρχος, θα πάρω τη θέση του. Εμείς, κύριε Ορφανέ, για να ξέρετε, δεν προσλάβαμε διακοσμητές. Δεν πληρώσαμε διακοσμητές. Εμείς μόνοι μας προσπαθούμε να το φτιάξουμε ωραίο. Και θα πω τη φράση του Περικλή από τον Επιτάφιο Λόγο. Φιλοκαλούμε τε γάρ με τευτελείας και φιλοσοφούμε άνευ μαλακίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε νομικέ. Ποιος άλλος θέλει το λόγο για απαντήσεις? Κύριε Καφιέρη, παρακαλώ. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Καταρχήν με μια γρήγορη ανάγνωση πάνω σε αυτό που υπόθηκε, στο πρώτο πράγμα που γκούγκλαρα περί δανείων ΔΕΙΑ που σύμφωνα με τον κύριο Ορφανό δεν παίρνουν ΔΕΙΑ δάνεια, βλέπω μια απόφαση του Δήμου Κορινθίων σύμφωνα με την οποία ο Δήμος αποφασίζει κατά πλειοψηφία ο Δήμος Κορινθίων να είναι ο εγγυητής στη σύναψη τραπεζικού δανείου μεταξύ της Δημοτικής Επιχείρησης Σύντρεψης Αποχέτευσης Κορίνθου, έτσι, και της Εθνικής Τράπεζας Ελλάδος ποσό 981.000 που θα χρησιμοποιηθεί για την αγορά 2 ακινήτων της Συνεταιριστικής Τράπεζας Πελοποννήσου. Άρα λοιπόν καταρρίπτεται ότι η ΔΕΙΑ δεν μπορεί να πάρει δάνειο. Απλά θέλει εγγυήσεις από το Δήμο. Τόσο απλό είναι. Τώρα βέβαια κάποιοι στην ιδιωτική μας ζωή παίρνουμε δάνεια για ιδία χρήση, αλλά όταν μιλάμε για το δημόσιο, εκεί δεν το κάνουμε. Πάμε τώρα παρακάτω. Αφού θέλετε κύριο Φανέ να μην αναφερθούμε επειδή λείπει ο Δήμαρχος, εγώ θα πω 2 κουβέντες. Καταρχήν τέθηκαν εν απουσία μου, που όπως όλοι γνωρίζατε, έλειπα για σοβαρούς λόγους εκτός νησιού και εν απουσία μου τεθήκαν κάποια θέματα τα οποία θεωρώ και μέχρι τώρα στο παρελθόν δεν είχα εγώ τέτοια εικόνα και δεν έχω και παράπονα από πουθενά αλλού, από την αντιπολίτευση εννοώ. Δεν συνάδει νομίζω με το ήθος εν απουσία κάποιου να εκτοξεύονται αήθεις κατηγορίες. Και αλήθεια ήθελα να ξέρα οι συνεργάτες της παράταξής σας και θα ήθελα να τοποθετηθούν, βέβαια το ερώτημα είναι ρητορικό. Συμφωνούν με αυτή την τακτική? Περιμένω από εκείνους να τοποθετηθούν. Λοιπόν, όπως είπα, λόγω της απουσίας του Δημάρχου, ο οποίος θα ήθελε να παρευρίσκεται και μας απέστειλε ερώτημα προς τη ΔΕΙΑ, ώστε να απαντηθούν τα όποια πράγματα αναφέρατε στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, θα περιμένουμε το επόμενο για να απαντήσουμε. Από εκεί και πέρα θα ήθελα να ενημερώσω το σώμα και να κάνω μία αναφορά σε αυτά που υποθήκανε περί μελετών και θα φέρω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε πώς λειτουργούν κάποια πράγματα. Θα κάνω μόνο μία αναφορά στο θέμα και θα καταθέσω τα στοιχεία που κατάφερα να συλλέξω τις τελευταίες ημέρες, μια όπως σας είπα πριν έλειπα για μεγάλο χρονικό διάστημα.
για την ύπαρξη μελετών οι οποίες σύμφωνα με εκείνον βαλτώνουν στα σιτάρια και έγιναν επιθυτείας του. Εγώ έχω φέρει και όλα τα έγγραφα και θα τα παραδώσω στο Δημοτικό Συμβούλιο. Το μόνο που υπάρχει είναι μία ανάθεση προς την εταιρεία Άκρος ύψους 4.000 ευρώ σχετικά με την άρδρευση. Και εγώ ρωτάω εδώ το σώμα και όσους είναι τεχνοκράτες και γνωρίζουν ορισμένα πράγματα, από πότε μια τεχνική εταιρεία είναι και μελετητικό γραφείο. Γεννώνται ερωτήματα. Αν μπορείτε να μας προσκομίσετε τα πτυχία τους σαν μελετητικό γραφείο. Μη μου σηκώνετε έγγραφα, γιατί και τα έγγραφα που παραδώσατε στην Πρόεδρο δεν αναφέρουν καμία σχέση με την πραγματικότητα και αυτά που αναφέρατε. Παρακαλώ, έχω το λόγο, μην με διακόπτετε και σεβαστείτε το χρόνο μου. Από εκεί και πέρα. Έχουμε μία ανάθεση, αυτό εδώ πέρα είναι η ανάθεση 4.000 ευρώ. Θα πάρω στην έδρα. Έχουμε μία ανάθεση για μια εκπόνηση προμελέτης και σύνταξης των τεχνικών δημοπράτησης με τίτλο «Μελέτη δικτύων άδρευσης», την οποία μάλιστα δεν υπογράφει ο Πρόεδρος, την υπογράφει ο κύριος Αντιπρόεδρος, ο κύριος Πρέκας, ύψους 30.000 ευρώ, η οποία, για κάποιο λόγο τον οποίο δεν μπορώ να καταλάβω, ή μάλλον μπορώ, αλλά δεν είναι επί της ώρας, δεν ολοκληρώθηκε ποτέ και πληρώθηκε μόνο κατά το ίμιση. Πάμε παρακάτω. Το Υπουργείο λοιπόν Αγροτικής Ανάπτυξης, έτσι, σύμφωνα με πρόσκληση, απαντάει, γιατί κατά τα άλλα ήμασταν έτοιμοι για να υποβάλουμε πρόταση, ότι σε συνέχεια της σχετικής προμελέτης του έργου επαναχρησιμοποίηση των υγρών αποβλήτων μπλα μπλα μπλα, που αποστείλεται στο γραφείο μας, δεν υπάρχει δυνατότητα χρηματοδότησης, λόγω ότι η πρόσκληση έχει λήξει. Εσείς στείλατε λοιπόν, πληρώσατε προμελέτες, ούτε καν ολοκληρωμένες μελέτες, και αφού έληξε το πρόγραμμα, τη στείλατε. Έχει λήξει λοιπόν το πρόγραμμα στις 24 Έκτου και το πρόγραμμα και εσείς τη στείλατε αφού είχαν λήξει. Απαραίτητη προϋπόθεση αναγράφεται η ύπαρξη, πράγμα που δεν είχατε, και αν έχετε να το παραδώσετε, του μικρότερου στα συστάρια δεν βρήκα κάτι άλλο. Η ενισχύ μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων και η έκδοση ΑΕΠΟ. Δεν είναι επιλέξιμα γεωβελτικά έργα σε μορφή προμελέτης. Ρητά, εσείς τι κάνετε ανταυτού? Να παραπάνω και στην κάμερα. Διοργανώνεται η μερίδα, ενώ έχετε πάρει αρνητική απάντηση, και εδώ είναι όλο το πρόγραμμα της ημερίδας, 6 μήνες μετά την αρνητική απάντηση, προφανώς προεκλογικά, διοργανώνεται η μερίδα για την οποία έχετε πληρώσει έξοδα για να έρθουν κάποιοι καλεσμένοι, ενώ έχετε πάρει αρνητική απάντηση για χρηματοδότηση. Και φυσικά το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης δεν θα έρχονταν ποτέ να πραγματοποιήσει μια ημερίδα και να εκτεθούν σε κάτι το οποίο σας έχει απαντήσει ήδη αρνητικά. Αλήθεια, γιατί δεν έγινε ποτέ αυτή η ημερίδα, αν και είχαν πληρωθεί αυτά τα έξοδα? Μόνο τροφή για σκέψη βάζω. Για να πάμε λοιπόν στα σημερινά, σήμερα λοιπόν η ΔΕΙΑ Θήρας, με μια ολοκληρωμένη πρόταση, και όχι αυτό το λιβελογράφημα που το παρουσιάζεται ως μελέτη, αυτό εδώ πληρώθηκε 15.000 ευρώ και ήταν προϋπολογισμένο για 30. Έτσι, το δείχνω για το δούλη και η κάμερα. Λοιπόν, ανταυτού λοιπόν εμείς σήμερα, με σημερινή ημερομηνία, τη σημερινή και σήμερα το απόγευμα μιλάγαμε με την Περιφέρεια λίγο που ξεκινήσει το Δημοτικό Συμβούλιο, καταθέσαμε πρόταση με όλες τις μελέτες, με όλα τα περιβαλλοντικά, σε συνεργασία με την Περιφέρεια, με πλήρη φάκελο στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, και έχουμε και όλες τις απαραίτητες αδειοδοτήσεις για να ενταχθεί ένα έργο ύψους 10 εκατομμύριων ευρώ συν το ΦΠΑ, και ευελπιστώ ότι σύντομα θα έχουμε θετικές εξελίξεις. Για τα υπόλοιπα θέματα θα τα πούμε στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο με στοιχεία. Και παρακαλώ να παραδοθούν όλα αυτά στην έδρα. Γιατί εγώ μιλάω με στοιχεία και δεν παραδίδω στην έδρα αρλούμπες. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Καφιέρη. Ο λόγος στον κύριο Λιγνό Ιάκωβο για τις υπόλοιπες απαντήσεις και κλείνουμε την ώρα της ενημέρωσης. Παρακαλώ. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω τον συνάδελφό μας, τον κύριο Λιβαδάρο, για την συνεργασία κοντά στα 2 χρόνια που είχαμε. Η συνεργασία μας ήταν άψογη. Άκουσα ότι κάποιοι δεν γνωρίζετε τους λόγους και θα μάθετε τους πραγματικούς λόγους που παραιτήθηκε. Η παραίτησή του υπάρχει δημόσια,
Είναι καθαρά οι προσωπικοί λόγοι, αλλά εσείς κύριε Σιγάλα, καλό θα είναι να τον ρωτήσετε ξανά. Τον ευχαριστώ και πάλι, καλή συνέχεια στη σταδιοδρομία του και να έχει επιτυχία και υγεία σε ό,τι κάνει. Στις απαντήσεις τώρα στα θέματα, κύριε Χάλαρη, είπατε για τα στεφάνια, για τις εορτές, ότι ήταν πικροδάφνες και δεν ήταν δάφνες. Σίγουρα αυτό δεν το γνωρίζουμε. Θα το κοιτάξουμε το θέμα. Εννοείται ότι πρέπει η τιμή στους πεσόντες και στους προγόνους μας να είναι αυτή που πρέπει. Είχαμε ένα θέμα που κάποιος υπάλληλος του Δήμου, ο οποίος έφτιαχνε τα στεφάνια για όλα τα χρόνια, τις τελευταίες 10 μέρες ενημερωθήκαμε γιατί θα συνταξιοδοτηθεί, δεν θα τα έκανε φέτος και προσπαθήσαμε να βρούμε μια λύση. Εννοείται ότι αυτό το θέμα θα τακτοποιηθεί και θα πρέπει να είναι τα στεφάνια που πρέπει να είναι. Και το δεύτερο θέμα που έχω να απαντήσω είναι ο κύριος Δαρτζέντας, δεν είναι στην αίθουσα βέβαια, ως προς το προσωπικό της οικονομικής υπηρεσίας. Αυτό και για τις απευθείας αναθέσεις. Έχει αναφερθεί πάρα πολλές φορές από τον κύριο Δαρτζέντα για το θέμα των απευθείας αναθέσεων. Βέβαια ποτέ δεν έχει αναφέρει ότι πλέον ενσωματώθηκε το ΔΑΠΟΣ στην οικονομική υπηρεσία του Δήμου, ενσωματώθηκε το ΚΟΥΜΟΥΠΟΥ, καταργήθηκαν οι σχολικές επιτροπές και όλες οι απευθείας αναθέσεις που δίνανε εκείνα τα πρόσωπα τώρα πλέον δίνονται από την οικονομική υπηρεσία του Δήμου. Προφανώς, για να λέω ότι υπάρχει το ίδιο προσωπικό, έχει πάρα πολύ καιρό να έρθει στο Δήμο. Ίσως δεν έχει έρθει και από την αρχή της θητείας μας. Γιατί εγώ ξέρω ότι 4 άτομα τακτικό προσωπικό από την οικονομική υπηρεσία που είμαι αρμόδιος αντιδήμαρχος είναι σε άδεια ανεφαποδοχών, σε αποσπάσεις και σε μεταθέσεις. Τώρα, πόσο ο κύριος Δαρτζέντας βλέπει ότι είναι το ίδιο προσωπικό, εγώ δεν μπορώ να το γνωρίζω και δεν συμφωνώ καθόλου με αυτό. Σίγουρα έχουμε αντικαταστήσει κάποια άτομα, αλλά αλλιώς είναι να έχει τακτικό προσωπικό και με υπογραφή και με τις κατάλληλες γνώσεις στο επίπεδο που πρέπει και να μπορούμε να πραγματοποιούμε τις υπηρεσίες, και αλλιώς είναι να παίρνεις έκτακτο και να μπαλώνεις τρύπες που λέμε. Τώρα ο κύριος Δαρτζέντας δεν είναι και εδώ, επομένως αυτή είναι η απάντησή μου. Σε καμία των περιπτώσεων δεν έχουμε το ίδιο προσωπικό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Λιχνέ. Αν θα θέλαν οι επικεφαλείς αντιπολίτευσης να απαντήσουν σε αυτό που ρώτησε ο κύριος Ρούσος. Είπατε ότι θα απαντήσετε όλοι στο θέμα. Ωραία, εντάξει. Επί της διαδικασίας, κύριε Σιγάλα, λίγο σύντομα. Μια παρατήρηση. Αν είχε σκοπό να το βάλει ο κύριος Ρούσος, έτσι όπως το βάλε, γιατί αυτό είναι δημιουργία εντυπώσεων. Μπορούσε να το βάλει από την αρχή για να μπορούμε να μιλήσουμε. Αλλά επειδή το θέμα αυτό θα συζητηθεί στο 9, γι' αυτό και δεν ζήτησα το λόγο προσωπικά. Εντάξει. Το κρατάμε λοιπόν για το 9. Ευχαριστούμε κύριε Σιγάλα.